Είναι το σπίτι του Πολιού, στο Αστέρι Ρεθύμνου. Καλωσορίζουμε το κατάστημα Dexim τώρα και στα Χανιά. Μοναδικά σχέδια, μεγάλη ποικιλία, ποιότητα και απίστευτα χαμηλές τιμές. Dexim The Style Company, Κισάμου 178. Για σας, για το χώρο σας, για κάθε μικρή ή μεγάλη επιθυμία σας, η επιλογή είναι μία. Χαλεβελάκης. Γυναικεία και ανδρικά εσώρουχα. Λευκά είδη. Κουρτίνες. Παπλώματα. Κλινοσκεπάσματα. Χαλεβελάκης σε 2 καταστήματα. Σκαλίδι 10 έναντι Eurobank, Βολουδάκηδων και Σφακίων γωνία. Μια εταιρεία ενάντια στη μετριότητα και την ακρίβεια. Κουφώματα αλουμινίου Αλουτέκ Ζαχαριουδάκης. Κορυφαία ενεργειακή απόδοση. Μέγιστη αντιδιαρρηκτική προστασία. Έγκυρη πιστοποίηση. Με έκπτωση 20%. Πιο προσιτά από ποτέ. Αλουτέκ Ζαχαριουδάκης. Εγγύηση για το μέλλον. Ρέας Fan Club, το μοναδικό ξενοδοχείο κατασκήνωση για αξέχαστες διακοπές, περιμένει όλα τα παιδιά να ζήσουν ένα καλοκαίρι με πολλές εκπλήξεις. Έλα να χορέψεις για να γυμναστείς. Κούνα, ενθουσιαστείς. Πάντα πρώτος στο σχολείο, αγκαλιά. Για ποιότητα και ασφάλεια στις διακοπές των παιδιών σας, ελάτε στο Ρέας Fan Club στο Σταυρό Ακροτηρίου. Είμαστε συμβεβλημένοι με όλα τα ταμεία. Εγγραφείτε εγκαίρως. Μόνο στα σούπερ μάρκετ Ίνκα θα βρείτε μοναδικές προσφορές. Καρπούζι Κρήτης 35% φθηνότερα από 74 λεπτά, 48 λεπτά με bonus card. Κοτόπουλο Ιωαννίνων από 3 ευρώ και 45 λεπτά, 2 ευρώ και 90 λεπτά με bonus card. Μίλνερ, ρόδα και φρατζόλα 28% φθηνότερα από 11 ευρώ και 7 λεπτά, 7 ευρώ και 97 λεπτά με bonus card. Μέλισσα, μακαρόνια νούμερο 6, νούμερο 10 ή νούμερο 2, 500 γραμμαρίων, 40% φθηνότερα από 87 λεπτά, 52 λεπτά με bonus card. Όλοι οι συσκευασμένοι ελληνικοί τοπικοί καφέδες, Δανδάλη, Μανολικάκι, Αρχοντάκι, 20% φθηνότερα με bonus card. Μπύρα Βεργίνα Λαζέρ, κουτί, 330 ml, η οκτάδα, μία συν μία δώρο. Dixan σκόνη κουτί, 60 μεζούρων, συν 3 μεζούρες, συν δώρο Dixan Super Power Gel, 28 μεζούρων on pack, 25% φθηνότερα, από 17 ευρώ και 40 λεπτά, 13 ευρώ και 5 λεπτά με bonus card. Φρουκτής σαμπουάν 400 ml, 1 συν 1 δώρο on pack, από 4 ευρώ και 61 λεπτά, 4 ευρώ και 10 λεπτά με bonus card. Βάφες μαλλιών Crystal Color, μία συν μία δώρο με bonus card, μόνο 9 ευρώ και 36 λεπτά. Σούπερ μάρκετς Ίνκα. Εκτιμάμε τα προϊόντα του τόπου μας. Μαζί στηρίζουμε την κοινωνία και την οικονομία μας. Μνημόνιο η ΣΥΡΙΖΑ το δίλημμα που έθεσε ο Αλέξης Τσίπρας. Έντονες οι αντιδράσεις των κομμάτων από την παρουσίαση του οικονομικού προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ. Οι Ευρωπαίοι ηγέτες οφείλουν να λάβουν τα αναγκαία μέτρα για την κρίση χρέους των κρατών μελών, σύμφωνα με δημοσίευμα της New York Times. Ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, Μάριο Ντράγκη, προειδοποίησε ότι η σημερινή δομή της Ευρώπης δεν είναι βιώσιμη. Συγκρατημένα αισιόδοξα τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, καλεσμένος της Νέας Τηλεόρασης, ο τομεάρχης του κόμματος στα Χανιά, Απόστολος Ανδριανάκος. Πέπλο μυστηρίου καλύπτει το θάνατο νεαρού φοιτητή, ο οποίος εντοπίστηκε σε πάρκο του Ηρακλείου μετά από πτώση από τα ενετικά τείχη. Στο μικροσκόπιο της ιατροδικαστικής έρευνας, ανθρώπινα οστά 40χρονου άνδρα στο βυθό της θαλάσσιας περιοχής των Αγίων Αποστόλων.
Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Στο κόκκινο ανέβηκε ο πολιτικός υδράργυρος με την ανακοίνωση του κυβερνητικού προγράμματος του ΣΥΡΙΖΑ. Ο Αλέξης Τσίπρας ανήγγειλε επισήμως ότι θα επιδιώξει την ακύρωση του μνημονίου, την επαναδιαπραγμάτευση της Δανειακής Σύμβασης και νέα ρύθμιση του χρέους, ορίζοντας τη 17η Ιουνίου ως ημέρα δημοψηφίσματος με το δίλημμα μνημόνιο ή ΣΥΡΙΖΑ. Ο Αντώνης Σαμαράς από την πλευρά του κατηγόρησε τον Αλέξη Τσίπρα ότι στην πραγματικότητα παρουσίασε με ποιον τρόπο η Ελλάδα οδηγείται εκτός ευρώ και σε εθνικές περιπέτειες. Εξίσου σφοδρές ήταν και οι αντιδράσεις των άλλων κομμάτων. Για πρόγραμμα αξιοπρέπειας και ελπίδας για το λαό που εγγυάται την οικονομική εξυγίανση, έκανε λόγο ο επικεφαλής της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξης Τσίπρας, στην παρουσίαση του κυβερνητικού προγράμματος του κόμματός του. Βασικοί άξονες του προγράμματος: το μικρό και ευέλικτο Υπουργικό Συμβούλιο, η ακύρωση του μνημονίου και των εφαρμοστικών του νόμων, η κατάργηση της πράξης του Υπουργικού Συμβουλίου με την οποία μειώθηκαν οι κατώτατοι μισθοί, η προσπάθεια μερικής και ολικής διαγραφής των χρεών των νοικοκυριών, η φορολόγηση του πλούτου, το πάγωμα ιδιωτικοποιήσεων και η αναδιοργάνωση του δημόσιου τομέα. Ερχόμαστε, φίλες και φίλοι, όχι για να καθίσουμε εμείς στις καρέκλες εκείνες που τρίζουνε, στις καρέκλες της διαπλοκής και της διαφθοράς, στους κυβερνητικούς στόκους, αλλά για να αποκαταστήσουμε σε αυτόν τον τόπο τη δημοκρατία, τη λαϊκή κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας μας. Στο στρατόπεδο της Νέας Δημοκρατίας, δημόσια παρέμβαση έκανε με ανακοίνωσή του ο πρώην Πρωθυπουργός Κώστας Καραμανλής, ο οποίος ζήτησε από τους πολίτες να ψηφίσουν το κόμμα του οποίου κάποτε υπήρξε πρόεδρος. Στην ανακοίνωση αναφέρει: αν επιλέξουμε την αποχή ή την ψήφο διαμαρτυρίας, και μάλιστα σε μικρότερους σχηματισμούς της ευρύτερης κεντροδεξιάς, στην ουσία ψηφίζουμε το ΣΥΡΙΖΑ. Εμέσως πλην σαφώς δηλαδή, πολίτες χωρίς αριστερό προσανατολισμό θα στήριζαν έτσι την αριστερά. Ειδικά σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση, αυτό δεν βοηθάει την Ελλάδα. Πειρά στο ΣΥΡΙΖΑ εξαπέλυσε και η Γενική Γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, Αλέκα Παπαρίγα. Επομένως, είναι απάτη κυριολεκτικά να μιλάει κανείς μόνο για το μνημόνιο. Ότι η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ για συνεργασία είναι μια πρόταση απατηλή, αποβλέπει μόνο στο να χρησιμοποιήσει τη σημαία της συνεργασίας για να ρίξει το ΚΚΕ από τη δική του την πλευρά, έτσι νομίζει, όσο γίνεται πιο κάτω. Τέλος, ο πρόεδρος των Ανεξάρτητων Ελλήνων, Πάνος Καμένος, έπειτα από συνάντηση με τον Υπηρεσιακό Υπουργό Οικονομικών Γιώργο Ζανιά, επιτέθηκε με τη σειρά του σε ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία. Ο μύθος ότι οι μισθοί και οι συντάξεις δεν μπορούν να πληρωθούν εάν δεν πάρουμε την δόση από τους δανειστές κατερρίφθη. Θα πρέπει να σταματήσουν πλέον τα κόμματα της συγκυβέρνησης, το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, να εκβιάζουν τον ελληνικό λαό. Αισιόδοξος τώρα για το αποτέλεσμα των εκλογών της 17ης Ιουνίου εμφανίστηκε ο τομεάρχης της Νέας Δημοκρατίας για τα Χανιά, Απόστολος Ανδριανάκος. Όπως υπογράμμισε, η Νέα Δημοκρατία παρουσιάζει μεγάλη συσπήρωση και τα 18 σημεία που παρουσίασε ο Αντώνης Σαμαράς είναι ρεαλιστικά και υλοποιήσιμα. Στα Χανιά βρίσκεται ο τομεάρχης της Νέας Δημοκρατίας για τον νομό, Απόστολος Ανδριανάκος. Ο κύριος Ανδριανάκος υπογράμμισε ότι τα Χανιά ψήφισαν με τιμωρητική διάθεση, γι' αυτό συγκέντρωσε το κόμμα το χαμηλότερο ποσοστό στη χώρα στις εκλογές της 6ης Μαΐου. Στόχος, τόνισε, είναι η πρωτιά. Οι πολίτες πανελλαδικά, αλλά ιδιαίτερα στα Χανιά, φάνηκε ότι ψήφισαν με τιμωρητική διάθεση, με θυμό, με οργή, απόλυτα δικαιολογημένα μέχρι ένα πολύ μεγάλο σημείο. Πλέον είναι πεντακάθαρο το διακύβευμα των εκλογών. Είναι καθαρά ότι πάμε σε ένα δίλημμα ευρώ ή δραχμή, καταστροφή ή ευρωπαϊκή προοπτική για την χώρα μας. Η μόνη δύναμη που διασφαλίζει τόσο την ευρωπαϊκή προοπτική της πατρίδας όσο και την παραμονή στο ευρώ είναι η Νέα Δημοκρατία. Σε ερώτημα για το αν τα 18 σημεία του προγράμματος της Νέας Δημοκρατίας είναι ρεαλιστικά, ο Απόστολος Ανδριανάκος υποστήριξε ότι το πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας έχει αποσπάσει θετικά σχόλια γιατί είναι υλοποιήσιμο. Υπάρχουν πάντα κάποιοι καλοπροαίρετοι που θα δουν μαύρο εκεί που υπάρχει μόνο άσπρο. Το περιμέναμε. Νομίζω ότι ακόμα και οι ανακοινώσεις των άλλων κομμάτων ήταν περί ανέμων και υδάτων. Δεν καταγγείλθη ουσιαστικά κάτι από τα 18 σημεία. Που αν ήταν έτσι όπως τα υποστηρίζουν κάποιοι, θα έλεγαν ότι ένα από αυτά δεν ισχύει. Νομίζω ότι είναι στην απόλυτα σωστή κατεύθυνση, απαντάει στα προβλήματα της καθημερινότητας των Ελλήνων πολιτών, τα οποία είναι μεγάλα. Στο πλαίσιο των επισκέψεών του, ο κ. Ανδριανάκος βρέθηκε το πρωί στο αστυνομικό μέγαρο, όπου συνομίλησε με τον αστυνομικό διευθυντή και αξιωματικούς και ενημερώθηκε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κλάδος.
Ήταν μια πολύ καλή συζήτηση με τον αστυνομικό διευθυντή και να επισημάνουμε για μια ακόμη φορά και να τονίσουμε μία από τις ελάχιστες δεσμεύσεις της Νέας Δημοκρατίας, που είναι η επαναφορά των μισθολογικών κλιμακίων στα σώματα ασφαλείας, ξεκινώντας από τους αστυνομικούς υπαλλήλους και συνεχίζοντας με όλους τους υπόλοιπους. Τέλος, σε ό,τι αφορά στις δημοσκοπήσεις, υπογράμμισε ότι οι εκλογές θα κριθούν την τελευταία εβδομάδα. Θα συμφωνήσω με τον κύριο Μαύρο της MRB που άκουγα το πρωί στο ραδιόφωνο, που έλεγε ότι μάλλον η διαφορά τελικά θα είναι πολύ μεγάλη. Φυσικά ο κύριος Μαύρος δεν είπε υπέρ ποιου, αλλά φαίνεται ότι η συσπήρωση Νέας Δημοκρατίας αγγίζει το ταβάνι μας. Εισραίουν ψηφοφόροι σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις από όλους τους πολιτικούς φορείς, ενώ η Νέα Δημοκρατία δεν έχει διαρροή προς κανέναν. Και τελικά θέλω να πιστεύω ότι θα είναι εκλογές με πολύ μεγαλύτερη διαφορά από αυτή που καταγράφεται στα Γκάλοπ σήμερα. Ο κύριος Απόστολος Ανδριανάκος είναι στο στούντιο 2 της Νέας Τηλεόρασης. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε κύριε Ανδριανάκο. Ακούσαμε σήμερα το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ, το οικονομικό πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Να επικεντρωθούμε όμως λίγο στο πρόγραμμα που έχει ανακοινώσει η Νέα Δημοκρατία. Τα 18 σημεία που ανακοίνωσε εχθές ο πρόεδρος του κόμματός σας. Στα 10 από αυτά, από ό,τι διαβάζω, δεν εξαρτάται από εμάς εάν και εφόσον μπορούμε να τα εφαρμόσουμε. Οπότε θέλω να μου απαντήσετε πώς μπορούν πραγματικά να εφαρμοστούν αυτά τα 10 μέτρα που από εκεί και πέρα πρέπει να έχει λόγο και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, ασφαλώς. Ούτως ή άλλως μιλάμε για επαναδιαπραγμάτευση. Αυτά τα 10 σημεία, όπως σωστά είπατε, θα χρειαστεί να συνεννοηθούμε με τους εταίρους μας για να γίνουν πράξη. Βέβαια, είναι πασιφανές ότι έχει γίνει μια πρώτη προκαταρκτική συζήτηση με αυτούς, οπότε προφανώς όλα αυτά δεν είναι στον αέρα. Να σημειώσουμε ότι τα υπόλοιπα 8 ασφαλώς δεν χρειάζεται να συνεννοηθούμε κανένα, να τα κάνουμε από τις 18 Ιουνίου και όλα το πρωί. Και αν θέλετε να μείνουμε σε αυτό που πραγματικά έχει αξία, είναι ότι με αυτά τα 18, τα 10-8 μέτρα, πώς απαντάμε στα προβλήματα της καθημερινότητας. Είμαστε πολίτες αυτού του κόσμου, δεν ζούμε σε καμία γυάλα. Γνωρίζουμε απόλυτα τα προβλήματα, τα βιώνουμε όλοι μας. Δεν βιώνει κάποιος περισσότερα από εμάς ή λιγότερα. Νομίζω ότι είναι μια ασφαλής και σαφής απάντηση στα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε όλοι στην καθημερινότητά μας. Καταρχήν, λέτε για επαναφορά του αφορολόγητου. Αυτό είναι μια έμεση αναφορά του λεφτά, υπάρχουν? Κάθε άλλο. Όπως ξέρετε και όπως θα πρέπει να είδατε και στην... Δηλαδή δεν είναι μόνο αυτό, βλέπω επιστροφή στους συνταξιούχους, επέκταση των επιδομάτων, μείωση του ΦΠΑ, μείωση των ΕΤΑ, επιστροφή όχι μόνο στους συνταξιούχους αλλά και στους ανέργους, περικοπές των επιδομάτων. Όλα αυτά είναι μια άλλη εκδοχή του λεφτά, υπάρχουν? Από ό,τι καταλαβαίνετε έχετε μπροστά σας, όπως έχω και εγώ, τις χθεσινές εξαγγελίες. Θα πρέπει λοιπόν, αν τα διαβάσετε όλα, να δείτε ότι υπάρχει μια σαφής ανάλυση του πού θα βρεθούν αυτά τα χρήματα. Δεν είναι σαν τις σημερινές εξαγγελίες του κυρίου Τσίπρα, που φαντάζομαι θα τις αναλύσουμε παρακάτω, που προφανώς είναι στον αέρα. Εδώ μιλάμε για μετρημένα νούμερα και ξέρουμε από πού θα έχουμε αυτά τα χρήματα για να γίνουν πράξη αυτά. Πάντως, να σας πω τη διαφορά με το ΣΥΡΙΖΑ, αν την έχω καταλάβει κι εγώ σωστά. Ο πρόεδρος, ο κύριος Τσίπρας, είπε σήμερα ότι πάμε κατευθείαν και νομοθετούμε, τα περνάμε από την Ελληνική Βουλή και μετά πάμε και τα παρουσιάζουμε στην Ευρώπη. Κάτι που δεν ισχύει για τη Νέα Δημοκρατία. Αυτή είναι η ουσιαστική σας διαφορά? Μακάρι να ήταν μόνο αυτή. Θα ήμουν ευτυχής, όπως θα ήταν και πάρα πολλοί φίλοι. Νομίζω ότι είναι πολύ μεγαλύτερες διαφορές. Αλλά ας σταθούμε σε αυτό που είπατε, γιατί πραγματικά είναι το πιο κέριο σημείο αυτό που εξήγηλε σήμερα ο κύριος Τσίπρας. Ζητάει να συνεχίσει οι εταίροι μας να μας δίνουν τα λεφτά, τα χρήματα του δανείου, τα χρήματα του ΕΣΠΑ, αλλά εμείς να καταγγείλουμε τη σύμβαση, να πάμε, όπως είπατε, να περάσουμε νόμους στην δική μας Βουλή, αδιαφορώντας για το τι λένε οι έξω. Και τελικά γεννάται το ερώτημα, πώς αυτοί είναι οι κουτόφραγκοι, όπως θέλουν να τους παρουσιάζουν, που θα μας συνεχίσουν να μας δίνουν τα χρήματα όταν εμείς τους καταγγείλουμε? Προφανώς λοιπόν δεν είναι μόνο αυτή η διαφορά μας, αλλά μιας και το θίξατε, καλό θα είναι κάποια στιγμή που θα έχετε έναν εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, δεν ξέρω από ποια συνιστόσα, για να έχετε τη σωστή απάντηση. Νομίζω ότι λογικά θα δοθεί αυτή η απάντηση και από την κεντρική γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ σήμερα αύριο. Πώς λοιπόν θα συνεχίσουμε να έχουμε χρήματα, να εξυπηρετούμε τις υποχρεώσεις μας και προς το εσωτερικό και προς το εξωτερικό, έχοντας καταγγείλει ουσιαστικά το μνημόνιο? Άρα λέτε ότι αν πάτε στην Ευρώπη και λάβετε τις απαντήσεις που θέλετε, πάρετε το πράσινο φως, μετά θα έλθετε για να το περάσει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Εγώ να σας το θέσω διαφορετικά. Έχετε αυτά τα 10 σημεία,
τα οποία πάντα και τα παρουσιάζετε στην Ευρώπη και σας κλείνει την πόρτα η Ευρώπη. Ποια είναι η επόμενη κίνηση του Αντώνη Σαμαρά? Απαλήφεται τα επόμενα 8 που επαναλαμβάνουμε δεν χρειάζεται καμία έγκριση από κανέναν. Έτσι, άρα θα όχι, πάμε στην επόμενη μέρα, κύριε Ανδριανάκο. Για την επόμενη μέρα μιλάω και εγώ. Τώρα μιλάω για τα 10 που δεν μπορούμε